όλοι μπορούμε να δούμε, να φανταστούμε μάλλον ένα χορό ακούγοντας μουσική ή να ακούσουμε μουσική βλέποντας χορό. Οπότε αυτά τα δύο μαζί σίγουρα δίνουν κάτι πολύ δυνατό. Σαν χορευτές έχουμε συνεργαστεί σε άλλες δουλειές. Η Αθηνά είχε μια πολύ συγκεκριμένη ιδέα στο μυαλό της. Το κομμάτι ήταν επίσης πολύ συγκεκριμένο. Οπότε αυτά τα δύο μαζί και εμάς μας οδήγησαν σε πολλά βήματα. Λειτουργήσαμε αντιστικτικά. Δώσαμε μία ανάσα ίσως σε αυτό το κομμάτι. Πάντα από κάθε εμπειρία μπορείς να πάρεις κάτι που θα σε ωφελήσει και θα το κρατάς μαζί σου και θα είναι εργαλείο σου για το μέλλον. Νομίζω δεν υπάρχει συνεργασία που να μην σου ασκεί μια επιρροή.